Στην περιοχή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου θάβονταν για αιώνες οι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης, έως το 1943, όπου καθώς έθελαν τους ζωντανούς στο θάνατο, γκρέμιζαν τους θάψους των νεκρών. Όσοι θαύτηκαν εδώ, πέθαναν 2 φορές. Τίποτα δεν μένει όταν οι άνθρωποι χάνονται. Όμως μένουν ιστορίες τους. Αυτή τη φωτογραφία βλέπετε τη Ρεγκίνα δεξιά και το Σολομών στη μέση. Είχαν εργοστάσιο χάρτου, τη γνωστή Σάλκο. Το 1932 γεννήθηκε η Σέλη. Στη φωτογραφία είναι 1 έτους. Νίκιαζαν σπίτι στη Βενιζέλου. Παππούδες, θείοι, ξαδέλφια συμπλήρωναν την οικογένεια. Κάθε Σάββατο φορούσαν τα καλά τους και μαζεύονταν στο σπίτι του παππού να φάνε όλοι μαζί. 8 χρόνια μετά, η Σέλη πηγαίνει σε δημόσιο σχολείο με χριστιανές και Εβραιοπούλες. Έχει μια μεγάλη κούκλα μαζί με ένα ξύλινο κρεβατάκι και επιτρέπεται να παίζει τις μεγάλες γιορτές. Και κάθε Σάββατο φοράει τα καλά της και συναντά όλο το σόι στο σπίτι του παππού. Πέρασαν ακόμη 2 χρόνια. Μετά ο καιρός σκοτίνιασε. Ο πατέρας της Σέλη συλλαμβάνεται χωρίς αιτία και για να απελευθερωθεί απαιτείται να χαρίσει τη Σάλκο. Ξεκινάει η προσπάθεια διαφυγής τους. Μια Πέμπτη βράδυ τους επισκέπτεται ο κ. Μιχάλης, ελεγκτής στα τρένα, και προτείνει την άμεση φυγή της Σέλης στην Αθήνα, αφού αυτή μπορεί να ταξιδέψει χωρίς χαρτιά. Πήρε τη μικρή στο σπίτι του και το επόμενο πρωί την έβαλε σε ένα κουπέ. Είπε σε όλους ότι είναι ανιψιά του και ξεκίνησε τη δουλειά του στο τρένο. 4 μέρες κράτησε το ταξίδι. Είμαι η Κέτη Κωνσταντίνου και πάω στη θεία μου. Έβαλα το πιο βαρύ λουκέτο στο στόμα μου και ξεκίνησα. Είμαι η Κέτη Κωνσταντίνου Στο δρόμο μου συνάντησα παράξενα πράγματα. και πάω στη θεία μου. Άκουσα άγρια θηρία να μιλούν, ανθρώπινες γλώσσες. Είδα δέντρα να αγκαλιάζονται και να αλληλομισιούνται. Αν αλλάξει το όνομά σου, αλλάζει άρα η ουσία της ύπαρξής σου. Ήταν και κάτι άλλα τρένα. 20 αποστολές έφυγαν από το σταθμό της Θεσσαλονίκης για το Auschwitz. Εκεί που οι ψυχές των νεκρών βγαίναν από τις καμινάδες και οι στάχτες κολλούσαν στα κορμιά των ζωντανών. Ξυρισμένο κεφάλι, ριγές στολή, ξυλοπάπουτσα και σκληρά βασανιστήρια. Άνθρωποι που μιλούσαν διαφορετικές γλώσσες σε μια περιοχή της οποίας αγνοούσαν τη γεωγραφία και με παραμονή τραγικά σύντομη. Ένας ρευστός πληθυσμός που τον αραίωνε ο θάνατος και τον πύκνωναν οι συνεχείς αφίξεις. Το δικό μας τρένο όμως έφτασε στην Αθήνα. Μετά από λίγες μέρες τα κατάφεραν και οι γονείς της Σέλη. Ένας επιχειρηματίας, μία διευθύντρια σχολείου, ένας φαρμακοποιός και άλλοι. Συνολικά 17 σπίτια χρειάστηκε να αλλάξει η οικογένεια Κόεν για να επιβιώσει. Πολλοί από αυτούς μέλη της Εθνικής Αντίστασης. Τελικά η οικογένεια σώθηκε. Επιστρέφει με αγωνία να μάθει τι απέγινε ο κόσμος της. Σκέψου. Επιστρέφει σε μια πόλη άδεια από οτιδήποτε χαρακτηρίζει την ταυτότητά σου. Εδώ βρήκαμε όλα χαμένα. Προπαντός τα παιδιά, τα εξαδέλφια μου, τους θείους μου, το παππού μου, όλοι έφυγαν και δεν ξαναγύρισαν. Αυτό μας πόνισε πάρα πολύ. Το ότι ήταν όλοι οι φίλοι μας και αυτοί φευγάτοι, χωρίς να τους ξαναδούμε, ο πόνος ήταν μεγάλος. Η μητέρα μου δεν ήθελε πια να μείνει στο ίδιο σπίτι, διότι εκεί μαζευόμασταν κάθε απόγευμα όλο το σόι του μπαμπά μου για να δουν το παππού. Η γιαγιά μου είχε ήδη πεθάνει. Λέει το πατέρα μου, εγώ εδώ δεν μένω, να πάμε κάπου αλλού. Οπότε μετατρέψαμε τα γραφεία του εργοστασίου σε κατοικία. 2 δωμάτια, κουζίνα, μπάνιο. Αυτό ήταν. Οι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης ήταν πάντα εδώ. Εργάζονταν, πλήρωναν φόρους, πήγαιναν στρατό, πολέμησαν όποτε η πατρίδα το χρειάστηκε. Επιτέλους, πόσο κοστίζει το κομμάτι γης που σου αναλογεί,
ώστε να δικαιούσα να πεθάνεις στον τόπο που αγαπάς. Ανάμεσα στους επιζώντες ήταν και ο Χάιν Σαλβατόρ Κούνιο ή, αν προτιμάτε, ο αριθμός 109.565 του Auschwitz. Η Σέλη και ο Χάιντς παντρεύτηκαν και έκαναν 4 παιδιά, εγγόνια και δυσέγγωνα. Όταν αποκτήσαμε παιδιά και έφτασα σε κάποια ηλικία, τότε ο άντρας μου άρχισε να μιλάει για το στρατό. Έπρεπε να μάθουν την αλήθεια για να προστατεύσουν τον εαυτό τους στο μέλλον. Διότι δεν ξέρεις ποτέ αν δεν βγει ένας δεύτερος τρελός. Και άρχισε πράγματι να γράφει το βιβλίο «Έζησα το θάνατο». Κάθε βράδυ είχε φιάλτες. Γιατί το πρωί έγραφε, το βράδυ τα ζούσε. Τα ζούσε και πολύ έντονα. Και μπορώ να σας πω και κάθε φορά που δίνει μια συνέντευξη, έχει φιάλτες μετά. Γι' αυτό εγώ αποφεύγω να τα λέει, εκείνος όμως θέλει να μιλάει. Θέλει να μιλάει στους νέους, θέλει να μιλάει στα παιδιά, στα σχολεία και με πολύ μεγάλη χαρά. Σήμερα, ύστερα όλα αυτά τα γεγονότα τα οποία έχουν γίνει στο ολοκαύτωμα, δεν πρέπει να φοβάστε ποτέ. Να μην φοβάστε λοιπόν, αλλά να αντιστέκεστε, να επαναστατείτε. Morena me llaman, yo blanca nací de pasear galana.